Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που η αλήθεια είναι ότι βελτίωσε αρκετά αυτόν τον καιρό, αυτούς τους μήνες βασικά, και ίσως μάθετε κι εσείς κάτι από αυτό, γι' αυτό κάνω αυτό το βίντεο, για να μάθετε κι εσείς από αυτό. Είναι αυτό που θέλω να μιλήσω, η αντοχή και η μυϊκή αντοχή. Λοιπόν, τι θα πούμε γι' αυτό? Λοιπόν, καταρχάς ότι να αρχίσουμε ότι εγώ γενικά είχα αντοχή πιο παλιά, έπαιζα ποδόσφαιρο και τέτοια και είχα αντοχή. Μετά όμως την έχασα, δεν έτρεχα και οτιδήποτε και τέτοιο, και ξανά άρχισα πρόσφατα να τρέχω. Λοιπόν, θα μιλήσουμε και για μυϊκή αντοχή, αλλά σε λίγο. Στην ουσία άρχισα να τρέχω πρόσφατα, πήγα ξανά για τρέξιμο. Δεν μπορούσα να πάρω ανάσα, πέθαινα. Δεν γινόταν. Απλά το μόνο που έκανα, είχα δει πολλά David Goggins βίντεο και απλά συνέχιζα και έτρεχα. Δηλαδή δεν μπορούσα να πάρω ανάσα και το σκεπτικό μου τι ήταν? Ήταν ότι θα πάρω ανάσα σε λίγο. Κυριολεκτικά δεν μπορούσα να πάρω ανάσα και έλεγα θα πάρω ανάσα σε λίγο. Και σιγά σιγά όσο προχώραγα και έτρεχα, απλά ξαφνικά άρχισα και έπαιρνα ανάσα σιγά σιγά και μπορούσα να τρέξω κι άλλο. Και στην ουσία ήταν ό,τι να είναι, δηλαδή στην ουσία το πιο πολύ στην αντοχή από ό,τι παρατήρησα αυτούς τους μήνες είναι το πόσο συχνά κάνεις. Έκανα συχνά, η αλήθεια, έκανα κοντά μέρα παραμέρα, κάθε μέρα, ανάλογα πότε. Δηλαδή μπορεί να πήγαινα, ξέρω εγώ, παράδειγμα ενόργανη και θα έλεγα θα πάω τρέχοντας ενόργανη. Μπορεί να πήγαινα να βρω ένα παιδί να βγούμε έξω, θα πήγαινα τρέχοντας εκεί. Μπορεί να πήγαινα απλά για τρέξιμο, για πολλά χιλιόμετρα. Είχα πάει και 21 χιλιόμετρα τρέξιμο. Δεν ήξερα καν πώς θα τα καταφέρω. Τέλος πάντων. Και στην ουσία απλά η συχνότητα μετράει, δηλαδή όσο πιο συχνά μπορούσα πήγαινα και έτρεχα. Δεύτερο πιστεύω είναι το να... ίσως το mindset, δηλαδή το σκεπτικό σου όταν σου έρχονται οι σκέψεις να τα παρατήσεις, απλά να συνεχίζεις, γιατί η αλήθεια είναι ότι το πιο σημαντικό είναι το mindset στο τρέξιμο, γιατί από κάποια στιγμή και μετά είναι απλά δεν μπορείς να συνεχίσεις, δεν μπορείς να πάρεις ανάσα, έτσι νιώθεις και τέτοιο, αλλά απλά πρέπει να το αφήσεις αυτό στην άκρη και να συνεχίσεις να προχωράς. Αυτό είναι το παράξενο. Τρέξιμο, ποδήλατο, οτιδήποτε. Όταν δεν μπορείς να πάρεις ανάσα, κυριολεκτικά, εγώ αυτό κάνω. Άμα θέλετε να χρησιμοποιήσετε κι εσείς, λέω θα πάρω ανάσα σε λίγο. Και ξαφνικά μετά από λίγο όντως μπορώ να πάρω ανάσα. Ακούγεται περίεργο, αλλά δοκιμάστε το και εσείς λειτουργήσει. Οπότε η συχνότητα και το mindset, γιατί το πώς σκέφτεστε. Γιατί όταν σκέφτεστε θα πάρω ανάσα σε λίγο, το ψώμα σου λέει εντάξει, δεν θα σταματήσει ο βλάκας, θα συνεχίσει να πηγαίνει. Και αυτό έκανα και η αλήθεια είναι ότι πέθανα στα πιο πολλά. Δηλαδή σταματάω, πέθανα και είχα κουραστεί γιατί είχα πολύ και να τρέξω. Αλλά κατάφερα και τα 21 χιλιόμετρα, κατάφερα να κάνω μεγάλες αποστάσεις σε 5 λεπτά και κάτι, κατάφερα πολλά πράγματα. Και αυτό βοήθησε και στη μυϊκή αντοχή. Μπορώ να πω στη μυϊκή αντοχή ήμουνα πολύ σκατά. Όσοι ξέρετε, παλιά έκανα κάπου στα 30 push-ups, 40 το πολύ. Τώρα έχω φτάσει στα 71. Στα 70 και μπορούσα να κάνω κι άλλο, αλλά μου διέσει η κοιλιά μου. Γιατί δεν παίρνω καλές ανάσες ακόμα, απλά με το ζόρι παίρνω ανάσες. Και στην ουσία αυτό που έκανε είναι πάλι συχνότητα, mindset, εδώ στο μυαλό. Αυτά τα δύο πράγματα ήταν που βοηθάνε γενικά στη μυϊκή αντοχή και στην αντοχή. Πώς σκέφτεσαι και η συχνότητα, πόσο συχνά κάνεις. Ας πούμε, έκανα κοντά κάθε μέρα από εδώ λίγα push-ups, από εκεί λίγα push-ups, και προσπαθούσα να το κάνω όσο πιο πολύ μπορώ, και όταν εκεί ένιωθα που δεν μπορώ να κάνω άλλο, έλεγα κάνε κι άλλο. Δηλαδή ακόμη και να μην έβγαινε θα το προσπαθούσα και θα έλεγα θα το κάνω, ή θα φώναζα όσο έκανε την επάραση, έλεγα θα το κάνω, μπαμ. Και στην ουσία σιγά σιγά έτσι με τη συχνότητα και άλλαξα το σκεπτικό μου. Απλά βελτιώθηκαν αυτόματα αυτά τα πράγματα και απλά επειδή συνέχεια η συχνότητα πήγαινε και δεν τα παράτησα και ταυτόχρονα το σκεπτικό μου έλεγε
μη σταματήσεις και τέτοια. Απλά το σώμα μου ακολούθησε ακόμα και για αυτό το μικρό, το ίσα ίσα παραπάνω. Δηλαδή, ας πούμε, τρέχεις 10 χιλιόμετρα. Ωραία. Και είσαι στο 8ο χιλιόμετρο. Και πας 8,1 και σταματήσεις, περπατήσεις λίγο και συνεχίσεις. Αυτό το 0,1, δηλαδή τα 100 μέτρα δηλαδή, γιατί το 0,1 σημαίνει 100 μέτρα, όχι 0,1, τέλος πάντων, όσοι καταλάβατε. Τέλος πάντων, δηλαδή αυτά τα 100 παραπάνω μέτρα, στην ουσία θα κάνουν μια μικρή διαφορά πριν περπατήσεις. Παράδειγμα, γιατί εντάξει, στην αρχή δεν θα αρχίσεις να τρέξεις κατευθείαν 10 χιλιόμετρα, μπορεί να τρέξεις 1 χιλιόμετρο, περπατήσεις λίγο, ξανά 1 χιλιόμετρο, 1 χιλιόμετρο, μπλα μπλα. Άμα περπατήσεις 1 χιλιόμετρο και 100 μέτρα ή ακόμα 10 μέτρα, σιγά σιγά άμα το κάνεις κάθε φορά αυτό και ίσως λίγο παραπάνω πιέσεις στη σκέψη σου, θα γίνεται ακόμα παραπάνω και ακόμα παραπάνω. Στην ουσία αυτό κάνεις στις επαναλήψεις στη γυμναστική και στο τρέξιμο και σιγά σιγά ανεβαίνει αυτή η αντοχή. Αυτό έχω παρατηρήσει με τη δικιά μου εμπειρία τώρα πρόσφατα που καθόμουν και έκανα αντοχή και μυϊκή αντοχή και έχουν ανεβεί πολλοί αριθμοί. Ας πούμε οι έλξεις από 17 ή 18 έχουν ανεβεί 25 και τα push-ups 71 από 35 κάπου εκεί 40. Πολύ μεγάλη διαφορά. Και ναι, αυτό είχα να σας πω για να ίσως βελτιωθείτε κι εσείς στην αντοχή και στη μυϊκή αντοχή. Πιστεύω άμα χρησιμοποιήσετε αυτά τα δύο και όντως το θέλετε πολύ θα βελτιωθείτε. Τα πιο σημαντικά, όπως είπα, συχνότητα και το σκεπτικό σας, αυτά είναι τα δύο πιο σημαντικά. Και να αποφεύγετε τους τραυματισμούς σας και εννοείται μπλα μπλα να τρώτε σωστά και να κοιμάστε. Αλλά τα πιο βασικά είναι αυτά τα δύο, συχνότητα και το σκεπτικό σας. Καλή συνέχεια.